με την ελπίδα να περιμένουμε την επιστροφή του. Και εκεί που προσκυνούσαμε στο ναό, ανοίγει η πόρτα του ιερού και βγαίνει ο πατήρ Ιάκωβος. Μας χαιρέτησε και πήγε να φύγει. Εγώ τάχασα. Μα τον είδαμε πριν από λίγο. Μα η απόσταση είναι τουλάχιστον 1 ώρα να πάει και λιτώσει να γυρίσει. Και τον πλησιάζω. Πάτερ, με συγχωρείς? Ορίστε, παιδί μου. Δεν σε είδαμε στον δρόμο προηγουμένως? Ναι, παιδί μου. Δεν πήγαινε στα Δαμιά να κοινωνήσει ένα τιμοθάνατο? Ναι, παιδί μου. Πήγες, τον κοινώνησες? Ναι, παιδί μου. Πώς πήγες και γύρισες τόσο γρήγορα? Και μας είπε μόνο, παιδί μου, αυτά είναι του Θεού πράγματα, και έφυγε. Έτσι λοιπόν, πριν καν τον συναντήσω, είχα λάβει πείρα ποιον πήγαινα να συναντήσω. Βέβαια ο άνθρωπος αυτός μου είπε κι άλλα πράγματα. Έτσι λοιπόν φτάσαμε στο μοναστήρι και τότε έγινε μια μικρή μάχη μεταξύ μας, γιατί εγώ πήγα νεαρός διάκονος να του φιλήσω το χέρι και εκείνος μου άρπαξε το χέρι και ήθελε να φιλήσει εκείνος το δικό μου. Μα γέροντα, του λέω, εγώ είμαι διάκος. Εγώ, παιδί μου, έμαθα από τους γονείς. Μα εγώ είμαι διάκος. Απόρρισα με τη δύναμη με την οποία μου είχε πιάσει το χέρι. Δεν μπορούσα να κάνω τίποτα άλλο. Μου φίλησε το χέρι πρώτος, του φίλησε το χέρι και μου είπε, τώρα είσαι καλός μοναχός γιατί έκανες υπακοή. Έτσι λοιπόν ήταν η πρώτη εμπειρία σε πάρα πολύ νεανική ηλικία. Τον έζησα από εκείνη την ημέρα άλλα 20 χρόνια και δεν ξέρω αν τον γνώρισα καλά. Πιστεύω όμως ότι άρχισα να συνειδητοποιώ ότι τελικά αυτή η λέξη Άγιος, που την ακούμε και λέμε τι είναι ένας Άγιος, πώς είναι ένας Άγιος, ο Θεός με αξίωνε να βλέπω μπροστά μου έναν ζωντανό Άγιο, έναν πραγματικά άνθρωπο του Θεού, έναν άνθρωπο που ζούσε με το Θεό. Γιατί στη λειτουργία τι λέμε? Τα Άγια της Αγίης. Και τι απαντάμε? Εις Άγιος. Αλλά αν είναι ένας Άγιος, ο Χριστός, πώς λέμε ο Άγιος Δημήτριος? Και το ερώτημα είναι, μπορεί ο άνθρωπος να κοινωνήσει με το Θεό? Αλλά είναι πρώτος ο Θεός που κοινώνησε με τον άνθρωπο όταν προσέλαβε την ανθρώπινη φύση μας και μπήκε στον δικό μας τον κόσμο. Και όταν ενώθηκε ο Θεός μαζί μας, μας έδωσε τη χάρη Του. Αυτή η ένωση του ανθρώπου και του Θεού στο πρόσωπο του Χριστού είναι η σωτηρία του ανθρώπου και η δυνατότητα του ανθρώπου να ενωθεί τώρα με το Θεό. Έτσι λοιπόν όλη αυτή τη θεολογία της Εκκλησίας την έβλεπα μπροστά μου. Και ένας άνθρωπος, γιατί αυτό το χάρισμα έχει ένας Άγιος, να μαρτυρεί και να επιβεβαιώνει τα πάντα. Ένας Άγιος μας λέει ότι ναι, ο Θεός έγινε άνθρωπος. Ναι, ο άνθρωπος μπορεί να γίνει Θεός. Ναι, ο Χριστός εσταυρώθη και κατέκρινε τη δική μου αμαρτία στη δική του σάρκα. Ναι, ο Χριστός ανέστη και νίκησε το δικό μου το θάνατο και με εισήγαγε στη βασιλεία Του. Ναι, ο Χριστός ανελήφθη και με μετέφερε και πάλι από εκεί που ξεκίνησα, στον παράδεισο, στη βασιλεία του Θεού. Ναι, όλα αυτά μπορούν να γίνουν δικά μου, γιατί μου έστειλε το Άγιο Πνεύμα να μου χαρίσει όλη αυτή τη ζωή. Όλες αυτές λοιπόν τις αλήθειες στην Εκκλησία μας είναι εμπειρικές και εγώ πλέον τις έβλεπα και τις σπούδαζα στο πρόσωπο ενός ανθρώπου. Ένα ακόμα πράγμα που διεπίστωσα από την πρώτη κιόλας επίσκεψη, ότι στις 5 λέξεις που θα έλεγε ο πατήρ Ιάκωβος, οι 4 ήταν «με συγχωρείτε». Σου ζητούσε συγγνώμη ακόμα και που σου μίλαγε. Είχε αυτήν ακριβώς την ταπείνωση. Και θα ξεχάσω ποτέ όταν νεαρότατος μοναχός μαζί με το σεβαστό μας γέροντα και προλίγου κοιμηθέντα τον ηγούμενο της Μονής Γρηγορίου, τον μακαριστό πατέρα Γεώργιο,
πήγαμε να προσκυνήσουμε στον Όσιο Ιωάννη το Ρώσο και τον Όσιο Δαβίδ. Ο γέροντας με πολύ σεβασμό και με πολύ αγάπη του είπε: «Γέροντα, θα έρθετε να μας ευλογήσετε στο μοναστήρι μας?» Και ο πατήρ Ιάκωβος απήντησε: «Ποιος? Εγώ? Εγώ είμαι ένα ψόφιο σκυλί που μολύνει τον αέρα. Τι να έρθω εγώ να κάνω σε εσάς?» Και πραγματικά μας εντυπωσίασε, διότι ένιωθες ότι αυτά δεν είναι ταπεινολογίες που εμείς συνηθίζουμε να λέμε εύκολα. Ήταν η αίσθησή του αυτή, ένα ψόφιο σκυλί που μολύνει τον αέρα. Αυτό που διαπίστωσα στη συνέχεια και σε όλα τα χρόνια είναι ότι μπροστά μου είχα έναν άνθρωπο αληθινής πίστεως. Ποιας πίστεως? Όχι αυτή που εννοούμε οι περισσότεροι από μας. Με βάση το κριτήριο του πατρός Ιακώβου είμαστε άπιστοι οι περισσότεροι και ας παριστάνουμε τους πιστούς. Πιστεύω σημαίνει εμπιστεύομαι. Ποιον? Το πρόσωπο και το λόγο του Θεού. Αυτή την πίστη είχε. Αυτό που λέμε και το ακούσαμε και απόψε, πάσαν την ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα, αυτό ήταν η δική του ζωή. Τα πάντα εμπιστευόταν στο Θεό. Και τις δοκιμασίες και τους πειρασμούς και τις αρρώστιες τις έκανε θέμα της προσευχής του και τις εμπιστευόταν στο Θεό. Από τη στιγμή που ο ίδιος ο Άγιος Δαβίδ τον υποδέχτηκε στο μοναστήρι, έφτασε με τα πόδια από το χωριό του ένα απόγευμα να προσκυνήσει τον Όσιο Δαβίδ μόλις τελείωσε το στρατό, και η πόρτα ήταν κλειστή. Χτύπησε την πόρτα και κάποιος καλόγερος του την άνοιξε και μπήκε μέσα και προχώρησε προς το ναό. Εκείνη την ημέρα στο μοναστήρι ήταν 2 μοναχοί. Ο ένας ήταν μπροστά στην πόρτα της εκκλησιάς και κάτι έφτιαχνε. Μόλις βλέπει τον πατέρα Ιάκωβο, τον κοιτάει καλά. «Καλά», του λέει, «εσύ πού μπήκες μέσα? Ποιος σου άνοιξε?» Λέει, «Ο πάτερ». Ο άλλος μοναχός όμως κοιμότανε και παραξενεύτηκε και έψαξε να δει. Όντως είχε ξυπνήσει και άνοιξε την πόρτα, αλλά ο άλλος μοναχός κοιμόταν ακόμα. «Ποιος σου άνοιξε την πόρτα, παιδί μου?» «Μα ένας πάτερ μου την άνοιξε». Και μπαίνει στην εκκλησία για να προσκυνήσει, και μόλις φτάνει μπροστά στην εικόνα του Οσίου Δαβίδ, τον βλέπει έκπληκτος και λέει στο μοναχό, «Αυτός μου άνοιξε». Ο Άγιος Δαβίδ λοιπόν είχε ανοίξει την πόρτα υποδεχόμενος έναν πραγματικά ευλογημένο και αγιασμένο διάδοχό του. Το δεύτερο όπλο του ήταν η προσευχή του. Η προσευχή που βέβαια ήταν καρπός αυτής της εμπιστοσύνης. Διότι η προσευχή τι είναι? Η παράθεση της ζωής μας στο Θεό. Δεν προσευχόμαστε γιατί ο Θεός δεν ξέρει ποια είναι τα προβλήματά μας. Η προσευχή είναι ένα θερμόμετρο που μετράει το βαθμό της πίστεώς μας. Εάν εμπιστεύεσαι το Θεό θα μιλάς μαζί Του. Αν η προσευχή σου είναι βαρετή, πάει να πει ότι ο Θεός είναι για σένα μόνον ένα όνομα. Αλλά για τον πατέρα Ιάκωβο ήταν πρόσωπο που το εμπιστευόταν, που προσευχόταν, που όλα τα προβλήματα τα δικά του και των ανθρώπων τα έκανε θέματα της προσευχής του. Πάνω στο κελάκι του, στο τραπέζι, υπήρχε μια στίβα πάντα από γράμματα, στα οποία απαντούσε, αλλά στα περισσότερα απαντούσε με την προσευχή του. Και όταν εκείνος παρέδιδε έναν άνθρωπο στην αγάπη του Θεού, ήταν ήσυχος, αλλά και ο Θεός επενέβαινε πραγματικά στη ζωή των ανθρώπων. Να δούμε μερικά πραγματικά θαυμαστά πράγματα. Σας είπα ήδη το πρώτο. Σας είπα ότι όταν ήμουν μαθητής στο σχολείο, άκουσα ότι ο πατήρ Ιάκωβος έκανε μια πολύ σοβαρή εγχείρηση. Και πραγματικά ήταν πάρα πολύ σοβαρή,
Και ο γιατρός που τον εξήτασε του είπε: έπρεπε να είχες πεθάνει προπολού με τα προβλήματα που είχε. Ο πατήρ Ιάκωβος δίσταζε να πηγαίνει στους γιατρούς για να μην βλέπουν τη γυμνότητα του σώματός του. Ντρεπόταν. «Πάω στο γιατρό, παιδί μου, και πορνεύομαι», μου έλεγε. «Μα γέροντα, πάτε να σας δει ο γιατρός». «Για μας δεν είναι αυτά, παιδί μου». Εν πάση περιπτώσει, όταν του είπαν ότι δεν υπάρχει περίπτωση, πρέπει να κάνει επέμβαση, εγώ, παιδί μου, νόμιζα να θα μου ανοίξουν λιγάκι εδώ το αντερί και θα μου κάνουν μια τομή για να κάνουν την επέμβαση. Όταν λοιπόν βρέθηκε στο νοσοκομείο, έκανε μια προσευχή: «Άγιε μου Δαβίδ, άμα θες να ξαναγυρίσω στο μοναστήρι σου, έλα και κάνε με καλά. Κι αν έρθεις, πέρασε και από το Προκόπη και πάρε και τον Άγιο Ιωάννη το Ρώσο». Νόμιζα, παιδί μου, ότι οι Άγιοι περπατάνε σαν και εμάς. Και κάποια στιγμή ανοίγει η πόρτα του και βλέπει δύο πρόσωπα. Ο ένας στρατιώτης και ο άλλος ένας ευάσμιος γέροντας. Και ο γέροντας του λέει: «Τι κάνεις, πάτερ, πώς είσαι?» «Τι να κάνω, πατέρες μου, να, εγχείρηση πρέπει να κάνω, φοβάμαι». «Μην ανησυχείς», του λέει, «θα γίνεις καλά. Εμείς είμαστε αυτοί που κάλεσες. Εγώ είμαι ο γέρον Δαβίδ και από εδώ ο Ιωάννης ο Όσιος και ομολογητής». Και όταν ο πατήρ Ιάκωβος έλεγε για τον Όσιο Ιωάννη τη λέξη ομολογητής, γέμιζε το στόμα του. «Δεν μας κάλεσες?» «Ήρθαμε, μην ανησυχείς». Και έφυγαν. Έρχεται η μέρα της επέμβασης. Τον πάνε στο χειρουργείο, αλλά του κάνουν την άρκωση με τα ρούχα του. Και τη στιγμή που τον ξάπλωναν στο κρεβάτι, βλέπει να ανοίγει η πόρτα του χειρουργείου και να μπαίνουν οι δύο. Ήρθαν οι πατέρες. Οι άλλοι πατέρες που ήταν εκεί είπαν: «Φαίνεται ότι ο πατήρ Ιάκωβος άρχισε να ζαλίζεται και να βλέπει Αγίους». Όμως εκείνος τους άκουσε και τους είπε: «Δεν βλέπω όνειρα, τους βλέπω πραγματικά». Έγινε η επέμβαση. Και ο πατήρ Ιάκωβος, που αν του έδινες ένα ποτήρι νερό θα το θυμόταν για 20 χρόνια, έλεγε πάντοτε τα καλύτερα λόγια για το γιατρό. Ας είναι καλά ο γιατρός, ας είναι καλά ο γιατρός, ας είναι καλά ο γιατρός. Και μια μέρα βλέπει τον Όσιο Ιωάννη το Ρώσο. Του λέει: «Πάτερ Ιάκωβε, σε ακούω που λες ας είναι καλά ο γιατρός». «Ναι, είναι πολύ καλός γιατρός, αλλά εγώ οδηγούσα το χέρι του. Ή το να φύγεις σήμερον και αφέθεις δια την αύριον. Και δόξα τω Θεώ, αυτό το αύριο κράτησε 40 χρόνια. Έτσι λοιπόν ο πατήρ Ιάκωβος ήταν οικείος με τους Αγίους. Μπορούσε να τους μιλά, να τους παρακαλεί και, όπως θα δείτε σε λίγο, ακόμα και να τους μαλώνει. Σε μια άλλη περίπτωση βρισκόταν στο Νίμιτς. Πήγα να τον δω και εκεί μου διηγήθηκε την εμφάνιση της Παναγίας. Ξαφνιάστηκα, παιδί μου. Είδα μια νοσοκόμα με ένα παιδάκι στην αγκαλιά και διερωτήθηκα: εδώ οι νοσοκόμες έχουν και τα παιδιά τους? Με ρώτησε τι κάνω, της είπα. Μου είπε και εκείνη: μην ανησυχείς, γρήγορα θα γυρίσει στο μοναστήρι. Και έφυγε. Και όταν εγώ γύρισα στον διπλανό ασθενή και του είπα: αυτή η κυρία ποια ήτανε? Ποια κυρία? Του λέει ο διπλανός. Αυτή με το παιδάκι. Οι νοσοκόμες εδώ έχουν και τα παιδιά. Και του λέει εκείνος: εγώ δεν είδα καμία κυρία και κανένα παιδάκι. Γιατί ακριβώς δεν ήταν κάποια κυρία με κάποιο παιδάκι, αλλά ήταν η Παναγία με τον Χριστό. Και όπως σας είπα, χρόνια ολόκληρα θυμόταν ότι πήγα να τον δω και το έλεγε: πατήρ Παύλος που ήρθε να με δει στο νοσοκομείο. Είπα προηγουμένως ότι η παρησία του στους Αγίους τον έκανε κάποτε να τους μαλώνει. Μια μέρα λοιπόν έφτασε μια πληροφορία. Κάποιος τη νύχτα είχε κόψει 30 ρίζες ελιές από τον ελαιώνα της Μονής. Το έμαθε ο πατήρ Ιάκωβος και πολύ στενοχωρήθηκε. Πήγε λοιπόν στον Άγιο Δαβίδ στο ναό στην εικόνα και του είπε: γέροντα, τι μου καμαρώνεις εδώ?
Εγώ άφησα τα πάντα να έρθω να υπηρετήσω εσένα και εσύ δεν φροντίζεις τα πράγματά σου? Αν μέχρι το απόγευμα δεν με έχεις φέρει εδώ αυτόν που έκοψε τις ελιές, εγώ δεν θα σε ξαναθυμιατήσω. Και το απόγευμα, λίγο πριν από τον εσπερινό, χτύπησε η πόρτα. Μπήκε ένας γνωστός στην περιοχή και τον ζήτησε. Και μόλις τον βρέφει του λέει, χωρίς να του πει τίποτα άλλο, «Πάτερ Ιάκωβε, εγώ έκοψα τις ελιές». «Γιατί, παιδί μου, τις έκοψες? Θα με πας τώρα στην αστυνομία?» «Δεν θα σε πάω, παιδί μου, στην αστυνομία. Γιατί τις έκοψες?» Θα μου πεις, χρειάζεται ο Άγιος τις ελιές? Και βέβαια. Ξέρεις, παιδί μου, σε πόσους ανθρώπους το μοναστήρι δίνει το λάδι τους για όλο το χρόνο? Γιατί ήταν όχι μόνο για το μοναστήρι, αλλά και για τη φιλανθρωπία. Έζησε ένα άλλο περιστατικό προσωπικά. Στο Μαντούδι που ήμασταν, είχαμε μια πολύ καλή σχέση με τους καθηγητές του σχολείου. Ένα διάστημα ήμουν και εγώ καθηγητής, και ενώ τελείωσε το σχολικό έτος και όλα πήγαν καλά, στο τέλος του έτους, την τελευταία σχεδόν μέρα, κάτι έγινε και παραξηγηθήκανε μεταξύ τους. Φτάνοντας εγώ το μεσημέρι στο κελάκι μου, λίγο πιο δίπλα ήταν το σπίτι κάποιου, συνήθως μαζευόντουσαν στον έναν ή στον άλλον. Λέω, για να δω που βρίσκονται. Μόλις μπαίνω μέσα, μεγάλη αντάρα. Άρχισαν να μου λένε τούτο, εκείνο, το άλλο, το άλλο, το άλλο, και στο τέλος μου λένε, «Τι έχεις να μας πεις?» Λέω, «Εγώ? Ναι». «Τι θα κάνετε το απόγευμα?» «Τι να κάνουμε? Έχετε κάτι που σας κρατάει εδώ?» «Όχι». «Λοιπόν, τώρα στο αυτοκίνητο και πάμε στον Όσιο Δαβίδ». Μου λέει μια καθηγήτρια, καλή της ώρα, «Στα Χάλια που είμαστε, στον Άγιο Δαβίδ θα πάμε?» Και εγώ της είπα, αν δεν πάμε τώρα στα Χάλια που είμαστε, πότε θα πάμε? Πήγαμε λοιπόν στο μοναστήρι, 8 άτομα, πήγαμε και προσκυνήσαμε και καθίσαμε εκεί κάτω από το Χαγιάτι, και ήρθε ο μετέπειτα ηγούμενος, μακαριστός και αυτός πατήρ Κύριλλος, και μας είπε με το χαμόγελο στα χείλη, «Θα πιείτε ένα καφεδάκι?» «Να πιούμε, πάτερ». Μας έφερε τον καφέ, και εκεί που πίναμε τον καφέ έρχεται και ο πατήρ Ιάκωβος. Σηκωθήκαμε όλοι, τον χαιρετήσαμε. Του λέω, «Γέροντα, επειδή μερικά από τα παιδιά έρχονται για πρώτη φορά στο μοναστήρι, θα μας πείτε 2 λόγια για τον Άγιο και για το μοναστήρι?» Ναι, πάτερ μου, ναι, πάτερ μου. Άλλωστε ο πατήρ Παύλος φέρνει πάντα καλούς ανθρώπους στο μοναστήρι». Άρχισε λοιπόν να τους μιλάει για τον Άγιο και για το μοναστήρι, και κάποια στιγμή άρχισε να τους μιλάει για όλα όσα είχαν γίνει νωρίτερα μεταξύ τους. Εκείνοι έκπληκτοι γυρίσαν και με κοιτάξανε όλοι, σαν να μου λέγανε, «Πότε πρόλαβες και του τάπες?» Εγώ χαμογέλασα, δεν είπα τίποτα εκείνη την ώρα. Ό,τι είχε να τους πει τους το είπε, και στο τέλος μου λέει, «Θα μείνετε, πάτερ μου, το βράδυ να φάμε?» Λέω, «Γέροντα, όχι, θα μείνουμε στον Εσπερινό και θα φύγουμε». Όχι, θα μείνετε να φάμε. Πάω να πω στον πατέρα Κύριο να ετοιμάσει». Μόλις φεύγει εκείνος, οι άλλοι πέσανε πάνω μου. Λέω, «Παιδάκια, θυμηθείτε ότι από τη στιγμή που ήρθα στο σπίτι σας μέχρι τώρα δεν έχουμε χωρίσει ούτε ένα δευτερόλεπτο. Ακόμα δεν υπήρχαν κινητά τηλέφωνα. Όταν το συνειδητοποίησαν, για τους περισσότερους από αυτούς εκείνη την ημέρα άλλαξε η ζωή τους. Γιατί είχαν μια ζωντανή εμπειρία της χάριτος του Θεού, και έτσι έβλεπαν ότι αυτά δεν είναι λόγια, είναι πραγματικότητες. Είναι σημαντικό πράγμα να συναντηθείς με κάποιον Άγιο, με κάποιον που ενώ είναι Άγιος θεωρεί τον εαυτό του τον πιο αμαρτωλό άνθρωπο του κόσμου. Θυμάμαι άλλη μια φορά, σε μια δύσκολη περίσταση, και ενώ δεν είχα πρόγραμμα του Σταυρού ήταν να πάω στο μοναστήρι, εξαιτίας ενός προσώπου ανέβηκα στο μοναστήρι. Όταν λοιπόν πάλι ο πατήρ Ιάκωβος αναπαυόταν, ήταν μεσημέρι, τώρα αναπαυόταν, ήταν στο κελί του. Εκεί έκανε παρακλήσεις τη μία μετά την άλλη, και προτιμοποιήθηκε ο πατήρ Κύριλλος να μας φτιάξει ένα καφέ. Πήγα λοιπόν να του κάνω παρέα, και γυρίζει και μου λέει, «Σας περίμενε σήμερα ο πατήρ Ιάκωβος».
Λέω, Γέροντα, δεν είχα σκοπό να έρθω, εξαιτίας του παιδιού ήρθα. Μου λέει, την ώρα που τρώγαμε το μεσημέρι, γυρίζει και μου λέει, ο πατήρ Παύλος δεν ήρθε ακόμα, αλλά θα έρθει. Πού το γνώρισε? Με αυτή την άλλη χάρη, με αυτά τα άλλα μάτια. Κάποια μέρα ο ανιψιός του πατρός Ιακώβ, ο σύζυγος της ανιψιάς του, ταξίδευε και κάποια μέρα παίρνει τηλέφωνο ο πατήρ Ιάκωβος την ανιψιά του. Τι κάνει, παιδί μου? Το παιδί λέει, καλά είναι, γερό ταξιδεύει. Α, ωραία, εντάξει παιδί μου. Παραξενεύτηκε. Οπότε όταν πήρε τηλέφωνο τη σύζυγό του, εκείνη τον ρώτησε, τι κάνεις? Λέει, καλά είμαι. Καλά? Ναι βρε παιδί μου, καλά είμαι. Καλά. Μα γιατί με ρωτάς? Γιατί ο γέροντας με πήρε και με ρώτησε τι κάνεις. Τι της ομολόγησε? Ότι είχαν πέσει με το πλοίο σε ξέρα, αλλά όμως ο καπετάνιος κατάφερε και το απέσυρε χωρίς καμία πληγή και πρόβλημα. Το πιο μεγάλο επίσης γεγονός στην οικογένεια του γέροντα, σε αυτά τα δύο παιδιά δηλαδή, ήταν όταν την παραμονή που θα γεννούσε το πρώτο παιδί, 10 η ώρα το βράδυ, χτυπάει η πόρτα. Διερωτήθηκαν, ποιος ήρθε τέτοια ώρα? Ανοίγουν την πόρτα και ήταν ο γέροντας με το χεράκι του Οσίου Δαβίδ και σταύρωσε την κοιλιά της κοπέλας, και κάποια στιγμή που έμεινε μόνος με τον άντρα της, του λέει, θα δυσκολευτείτε λίγο αύριο, αλλά μη φοβάσαι. Την επομένη λοιπόν πάνε στο νοσοκομείο και κάποια στιγμή βγαίνει ο γιατρός και ρωτάει τον σύζυγο, το παιδί ή την μητέρα? Εκείνος αγρίεψε. Του λέει, το νου σου, μην πάθει τίποτα η γυναίκα μου, αλίμονό σου. Ξαναφεύγει ο γιατρός και κάποια στιγμή ξαναβγαίνει και ξαναβγαίνει κλαμμένος ο γιατρός, και εγώ, μου λέει, είμαι έτοιμος να πέσω απάνω του, και εκείνος κλαίγοντας μου λέει, τόσα χρόνια είμαι μέσα στα χειρουργεία, αλλά το χέρι του Θεού πρώτη φορά το ένιωσα τόσο καθαρά. Το παιδί ήταν τυλιγμένο με το λόρο. Πώς έγινε αυτή η κίνηση ούτε εγώ κατάλαβα, και το παιδί σήμερα είναι μια ευλογία πραγματική. Αν ψάξει και δει κανείς, θα δει ότι η ζωή του ήταν γεμάτη από περιστατικά που γι' αυτό ήταν απλά, με την έννοια της εμπιστοσύνης και της προσευχής. Αυτού του είδους οι επεμβάσεις και τα θαύματα θα χρειαζόταν να γράψει κανείς βιβλία. Κάποια στιγμή ήρθε η ώρα της κινήσεώς του. Μετά τις Παναγίες, τα εισόδια της Θεοτόκου, εκείνος πραγματοποίησε τα δικά του εισόδια στη Βασιλεία του Θεού. Μαζευτήκαμε όλοι επάνω και τότε οι άνθρωποι άρχισαν να διηγούνται. Μου λέει ένας καθηγητής, ξέρετε, έχω μια ανιψιά, ήθελε να έρθει να δει το γέροντα. Εχτες το βράδυ τον είδε στον ύπνο της και του λέει, γέροντα, θέλω πολύ να έρθω να σας μιλήσω. Και ο γέροντας της λέει, θα έρθεις, αλλά δεν θα με βρεις, θα έχω φύγει. Και όντως είχε φύγει. Την επομένη της κηδείας του γέροντα, μετά τη λειτουργία των 3 ημερών, φτάνει στο μοναστήρι ένα αυτοκίνητο. Είναι μία γιατρίνα. Με ρώτησαν και τους έδειξα που ήταν ο τάφος. Πίστεψα ότι ήταν κάποιοι γνωστοί που δεν πρόλαβαν, και οι άνθρωποι ερχόντουσαν για πρώτη φορά. Και μου λέει η γιατρίνα, ήθελα να έρθω να δω τον πατέρα Ιάκωβο για ένα πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα της αδελφής μου, αλλά παρόλο που το επιχειρήσαμε δεν τα καταφέραμε,
και κάποια φορά που ερχόμασταν παραλίγο να πνιγούμε. Όμως χτες το μεσημέρι, σε ένα διάλειμμα στο νοσοκομείο, πίνοντας καφέ με μία συνάδελφο, ακούμε κάποιον στο ραδιόφωνο να μιλάει. Μας έκανε εντύπωση τα λόγια του και πήρα το σταθμό να ρωτήσω ποιος είναι αυτός που μιλάει, και μας απαντούν ο πατήρ Ιάκωβος από τον Όσιο Δαβίδ, εκοιμήθη και σήμερα είναι η κηδεία του. Τι είχε συμβεί όμως την προηγουμένη? Βλέπει η γιατρίνα τον πατέρα Ιάκωβο και της απαντάει στο πρόβλημα της αδελφής της, και η γυναίκα λέει στο σύζυγό της το πρωί, ό,τι και να συμβεί το Σάββατο θα πάμε στο μοναστήρι. Και ήρθαν, αλλά είχε κοιμηθεί ο πατήρ Ιάκωβος, όμως της είχε απαντήσει. Και ένα ακόμα περιστατικό. Είχαν γίνει τα 40, το μοναστήρι είχε χιόνι πολύ. Κάποια στιγμή φτάνει ένας ναυτικός. Μόλις κατεβαίνει, ακούει έναν μοναχό να του λέει, άντε, εκεί πίσω σε περιμένει από την εκκλησία. Περπατώντας μες στο μοναστήρι, βλέπω αυτόν τον άνθρωπο να κλαίει. Έφυγα διακριτικά και τον συναντάμε μετά στην κουζίνα. Τον κάλεσαν οι πατέρες να πιει ένα καφέ και μας είπε, μόλις είχε φύγει από το καράβι και είχε επιστρέψει, και το μεσημέρι εκεί που τρώγανε, του λέει η μικρή του κόρη, μπαμπά, κοινός ο παππούλης που πηγαίναμε πέθανε. Γυρίζει και λέει στη γυναίκα, ποιος πέθανε? Λέει, ο πατήρ Ιάκωβος, δεν στο είπαμε να μην στεναχωρηθείς. Και ο άνθρωπος φεύγει, παίρνει το αυτοκίνητο και έρχεται στο μοναστήρι. Γιατί? Διότι βρίσκεται στην Ινδία και είχε χαλάσει το πλοίο και δεν μπορούσαν να βρούνε τι έχει το πλοίο. Και την ημέρα που κοιμήθηκε ο πατήρ Ιάκωβος, εκείνο το βράδυ, χωρίς να ξέρει ο άνθρωπος τι έχει συμβεί, τον βλέπει στον ύπνο του και του λέει, Νίκο μου, σε αυτό το σημείο το πλοίο έχει πρόβλημα, πρέπει να αλλάξετε και να βάλετε το ανταλλακτικό και θα φύγετε. Και πραγματικά έτσι ήταν. Θυμάμαι τότε που κάποια γυναίκα που το άκουσε έκανε το σταυρό της και είπε, Άγιος άνθρωπος. Και ένας από τους αδελφούς της Μονής πολύ χαριτωμένα λέει, τι Άγιος, ψεύτης ήτανε. Αυτός μας έλεγε πως δεν έχει πάει πουθενά και έφτασε μέχρι την Ινδία. Είπα και προηγουμένως ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που θα μπορούσαν να μιλήσουν για τον γέροντα. Πριν θα τον περιγράψω πλέον, θα σας πω ακόμα ένα από το πλήθος που αφορά μετά το θάνατό του. Ένα βράδυ μπαίνει στο Νίμιτς ένας πρώην στρατιωτικός, μάλλον στις αεροπορίες στο νοσοκομείο, με σοβαρό πρόβλημα υγείας. Εγχειρίζεται και είναι 10 μέρες σε καταστολή. Στις 10 μέρες συνέρχεται. Όμως σε αυτό το διάστημα που ήταν έτσι, στον απέναντι τοίχο έβλεπε τη μορφή ενός γέροντα που έμοιαζε πολύ με τον Άγιο Νικόλαο, αλλά δεν φορούσε, τους είπε, μήτρα, αλλά ένα σκουφάκι καλογερικό. Το είπε και στο γιατρό και ο γιατρός του είπε, εγώ ένα πράγμα έχω να σου πω. Όταν σε φέρανε εδώ ήτανε 3% να ζήσεις και 97% να πεθάνεις. Ο καθηγητής μου στο πανεπιστήμιο, όταν πια τελείωσα, μου έδωσε μία συμβουλή και μου είπε, παιδί μου, αν καμιά φορά αντιμετωπίσεις κάποιο δύσκολο πρόβλημα, να επικαλείσαι τον πατέρα Ιάκωβο από τον Όσιο Δαβίδ. Εγώ, λέει, δεν έχω πάει ποτέ στον Όσιο Δαβίδ, δεν γνώριζα τον πατέρα Ιάκωβο, σέβομαι και εκτιμώ πολύ τον καθηγητή μου, και όταν είδα το που βρισκόσανε, τον επικαλέστηκα. Δεν ξέρω αν αυτό έχει να σου πει τίποτα. Ο
Ο ασθενής που έγινε γρήγορα καλά μετά και γύρισε στο σπίτι του, το είπε και στους συγγενείς του. Μια μέρα λοιπόν έρχεται μια συγγενής και μπαίνοντας μέσα του λέει, περνώντας από ένα βιβλιοπωλείο, βρήκα ένα βιβλίο για τον πατέρα Ιάκωβο που σου είπε ο γιατρός και το πήρα. Και μόλις ο άνθρωπος βλέπει τη φωτογραφία μπροστά, αναλύεται σε κλάματα. Αυτόν έβλεπε 10 μέρες, αυτόν που ο γιατρός είχε επικαλεστεί. Και θεραπεύτηκε και ήρθε στο μοναστήρι και διηγήθηκε ό,τι ακριβώς του είχε συμβεί. Τι θα μπορούσαμε να πούμε? Αυτό που είπε κάποτε εκείνος. Τον είχαν επισκεφθεί στο μοναστήρι αξιόλογοι άνθρωποι από εδώ από την Αθήνα. Δεν τον είχαν γνωρίσει μέχρι τότε. Πήγαμε και τον γνώρισαν. Και κάποια πάρα πολύ γνωστή φεύγοντας του λέει, γέροντα, εμείς τώρα γυρίζουμε στον κόσμο που έχει τόσα προβλήματα και τόσες δυσκολίες, τι μπορούμε να τους πούμε? Και ο πατήρ Ιάκωβος με ένα μεγαλόπρεπο ύφος γυρίζει και τους κοιτάζει όλους και τους λέει, παιδιά μου, ζει Κύριος ο Θεός ημών. Αυτό να τους πείτε. Και εκείνος ζούσε τον ζώντα Θεό. Και αυτό ήταν ακριβώς το μήνυμά του. Ο πατήρ Ιάκωβος, μαζί με τα δύο που είπα στην αρχή και σαν συνέπεια και των δύο, είχε το τρίτο και μεγάλο, την αγάπη. Την αγάπη προς όλους και όλα. Δεν κράτησε ποτέ κακία σε κανέναν. Και όταν κάποιοι τον πειράζανε, τους συγχωρούσε. Και από την άλλη μεριά είχε μια έννοια για τον κάθε έναν. Μου έλεγε, πάτερ μου, έχω ένα τσουβαλάκι εκεί στο κελί μου, ό,τι χρήματα μου δίνουνε τα ρίχνω μέσα και από αυτά δίνω. Είναι πολλοί οι άνθρωποι που τους βοήθησε. Εγώ θα πω για 2 πράγματα που τα έζησε ο ίδιος. Πεθαίνει ένα νέο παιδί. Τους ήξερε ο γέροντας. Κάποια στιγμή ανεβαίνω στο μοναστήρι. Τι κάνει, παιδί μου, αυτή η οικογένεια? Γέροντα, εκεί προσπαθεί, αγωνίζεται. Βγάζει και μου δίνει κάποια χρήματα. Να τα δώσεις, παιδί μου, να πάρει παπούτσα στα παιδάκια. Τα πήρα, τα έδωσα. Περίπου σε καμιά εβδομάδα, πάλι 10 μέρες, ξαναπάω στο μοναστήρι. Πάλι με ρωτάει. Και του είπα, εκεί προσπαθούμε κι εμείς κοντά τους. Πάλι μου δίνει κάποια χρήματα. Λέω, γέροντα, μου δώσατε και προχτές. Δεν πειράζει, παιδί μου, 5 δίνω, 10 μου στέλνει ο Θεός. Πέρασε και αυτό. Άλλη μια στιγμή έχουμε λειτουργήσει το πρωί, βρισκόμαστε πίσω από το ιερό και εκεί έρχεται ένας άνθρωπος. Εκεί πάλι με ρωτάει για κάποιους άλλους και πάλι μου δίνει κάποια χρήματα, ενώ του έχω πει, μου δώσατε και προχτές. Και μου λέει, μη στεναχωριέσαι, παιδί μου, 10 δίνω, 50 μου στέλνει ο Θεός. Εκείνη την ώρα έρχεται κάποιος την Πελοπόννησο που είχαν δει πάρα πολύ μεγάλη ευλογία από τον πατέρα Ιάκωβο και μάλιστα είχε έρθει, μου έκανε εντύπωση ότι τους δοκίμαζε ο πατήρ Ιάκωβος και του ζητήσε αγιασμό. Λέει, παιδί μου, τι τον θέλεις? Λέει, γέροντα, να ραντίσω τα χωράφια μου. Και πιστεύεις ότι με τον αγιασμό αυτό θα σώσει τα χωράφια? Ναι, γέροντα. Τους έδωσε. Έπεσε λοιπόν χαλάζι στην περιοχή και τα χωράφια τους δεν τα κούμπησε ούτε ένα χαλαζάκι. Και από τότε πάντοτε τους πρώτους καρπούς στο μοναστήρι για ευλογία. Έρχεται λοιπόν, του φυλάει το χέρι, τον καλωσορίζει, παιδί μου, γέροντα, είμαστε περαστικοί, βιαζόμαστε. Παιδί μου, ένα καφέ, ένα λουκούμι, μας δώσαν οι πατέρες, μη στεναχωριέστε, την ευχή σας μόνο. Και καθώς κύβει και του φυλάει το χέρι, του βάζει ένα φάκελο στο χέρι. Για πρώτη φορά ο πατήρ Ιάκωβος ανοίγει το φάκελο μπροστά μου και είχε μέσα 50.000 και με είδες, παιδί μου, που σου είπα, 10 δίνω, 50 μου στέλνει ο Θεός. Δεν θα ξεχάσω ποτέ επίσης έναν άνθρωπο που ήρθε από το Λονδίνο,
με διαγνωσμένο καρκίνο και ορατό διαγυμνού οφθαλμού. Ο πατήρ Ιάκωβος τους ρωτάει: παιδί μου, έφυγες από τους γιατρούς και ήρθες εδώ πάνω στα βουνά, τι ήρθες να κάνεις εδώ? Πιστεύεις ότι αυτός ο Άγιος μπορεί να σε κάνει καλά? Ναι γέροντα, του λέει, το πιστεύω. Τώρα ο άνθρωπος θα λειτουργηθούν την επομένη και θα κοινωνήσει. Ο άνθρωπος λοιπόν αυτός είναι στο δωμάτιό του μαζί με τη σύζυγό του και 2 ακόμα συγγενείς, και βλέπει να ανοίγει η πόρτα και να μπαίνει ο Όσιος Δαβίδ, ο οποίος έρχεται και του ακουμπάει τον όγκο, και εκείνος πονάει, του τον μαλάζει τον όγκο. Η γυναίκα του τα χάνει, πιστεύει ότι ο άντρας της τελειώνει, και εκείνος μέσα στους πόνους λέει: γυναίκα, μη φωνάζεις, θαύμα γίνεται. Την επομένη το πρωί ο όγκος δεν υπάρχει. Επειδή λοιπόν επιλείψει με διηγούμενον ο χρόνος, θέλω να πω τώρα συνοπτικά. Το είπα ήδη, ήταν ένας άνθρωπος γεμάτος αγάπη, φιλάνθρωπος με όλη την έννοια της λέξης. Το πρόβλημα του άλλου ήταν δικό του πρόβλημα. Δεν του έλεγες κάτι και το ξέχναγε, το θυμότανε, ενδιαφερότανε, παρακολουθούσε. Ήταν ένας άνθρωπος αληθινά πνευματικός. Ποιος είναι ο πνευματικός? Αυτός που έχει το Πνεύμα το Άγιο μέσα στην καρδιά του. Με αυτή την έννοια ήταν πνευματικός. Το Πνεύμα το Άγιο κατοικούσε στην καρδιά του και τον οδηγούσε στην πορεία της ζωής του. Ένας άνθρωπος λειτουργικότατος. Οι γιατροί του είπαν: πάτερ, πρέπει να ξεκουραστείς. Και εκείνος σηκωνόταν από τη νύχτα πρώτος στην εκκλησία από τους πατέρες, ακόμα και τότε που ήταν άρρωστος. Ένας άνθρωπος αληθινά ταπεινός. Σας είπα, στις 5 λέξεις οι 4 ήταν με συγχωρείτε. Όταν τον επισκέφθηκε 2 φορές μάλιστα ο σημερινός Οικουμενικός Πατριάρχης και τον είδε και τον άκουσε, μου είπε κάποια στιγμή: όπως λέμε, μου λέει, Νίκον ο μετανοείται, στο μέλλον θα λέμε Ιάκωβος ο με συγχωρείτε. Και πραγματικά λοιπόν αυτή ήταν η αίσθησή του. Αυτή απορούσε και έλεγε: μα εγώ είμαι ένας χωικός άνθρωπος, έρχονται μητροπολίτες, καθηγητές να εξομολογούν σε μένα το χωικό. Γιατί έρχονται? Και όταν εξομολογούσε ο πατήρ Ιάκωβος, γονάτιζε κάτω, και έτσι γονατισμένος άκουγε τον εξομολογούμενο. Και βέβαια η παρηγορία που πρόσφερε στους ανθρώπους, όσοι την έζησαν τη γνωρίζουν πάρα πολύ καλά. Ένας άνθρωπος προσευχόμενος. Όλη η ζωή του ήταν μια διαρκής προσευχή. Και όταν ακόμα μιλούσε, η καρδία του προσευχότανε. Και μερικές φορές το έβλεπες. Ένας άνθρωπος λοιπόν που ζούσε την παρουσία του Θεού, που τον εμπιστευόταν απόλυτα. Είχε πειρασμούς και δοκιμάστηκε και από το διάβολο και σωματικά, αλλά εκείνος είχε εμπιστευθεί το πρόσωπο του Χριστού και δεν φοβότανε τίποτα. Κάποτε, κάθε βράδυ έφευγε από το μοναστήρι και πήγαινε στο ασκητήριο του Οσίου Δαβίδ και έμενε όλο το βράδυ προσευχόμενος. Κάποια νύχτα λοιπόν, ενώ προσεύχεται και είναι αφοσιωμένος, συνειδητοποιεί κάποια στιγμή ότι παντού μέσα στη σπηλιά αυτή κρέμονται σκορπιοί. Ξαφνιάστηκα, παιδί μου, αλλά αμέσως θυμήθηκα ότι μερικές φορές έτσι ο διάβολος προσπαθεί να τρομάξει τους Αγίους. Και τότε τους κοίταξα και τους είπα: εδώ είμαι, δεν θα φύγω, φάτε με. Και εξαφανίστηκαν. Γι' αυτό είπα, ένας άνθρωπος μονίμως προσευχόμενος. Ο πατήρ Ιάκωβος είχε μια θαυμαστή διάκριση.
Διάκριση μπορούσε να διακρίνει αυτά που εμείς καμιά φορά τα ισοπεδώνουμε. Δύο πράγματα θα σας πω. Κάποτε φέρνουν στο μοναστήρι μία κοπέλα για να της διαβάσουν εξορκισμούς. Το κάνει ένας από τους πατέρας, αλλά ο πατήρ Ιάκωβος γυρίζει και μου λέει: «Πάτερ μου, αυτή γιατρό χρειάζεται, δεν χρειάζεται εξορκισμούς». Και από την άλλη μεριά ένα πρόσωπο τελείως ανύποπτο του κάνει το ερώτημα: «Ποιο είναι το όνομά σου?» Και απαντά: «Λεγεών». Μια νέα κοπέλα που κανείς δεν ήξερε μέχρι τότε ότι είχε πρόβλημα. Δεν είναι λοιπόν όλα τα ίδια. Δεν είναι όλοι δαιμονισμένοι που πρέπει να τους διαβάζουμε εξορκισμούς. Χρειάζεται πάρα πολύ προσοχή και διάκριση. Και θα είναι φρόνιμο όταν δεν μπορούμε να την έχουμε να μην κάνουμε πως τα ξέρουμε όλα. Και το λέω αυτό πρώτα σε εμάς τους κληρικούς και μετά σε εσάς, οι οποίοι πολλές φορές τρέχετε χωρίς να ξέρετε τι κάνετε στον καθένα και λέτε: «Διάβασε με εξορκισμούς, γιατί αυτό, γιατί εκείνο, γιατί το άλλο». Άμα πάρετε λάθος φάρμακα θα πεθάνετε, και άμα εφαρμόσετε λάθος πράγματα, τότε εκεί που μπορεί να είστε καλά θα αρρωστήσετε. Άρα λοιπόν χρειάζεται η διάκριση, και αυτό πρέπει να το προσέχουμε πάρα πολύ καλά. Μπορεί κανείς να πει με δύο λέξεις ότι ο πατήρ Ιάκωβος ήταν ο άνθρωπος του Θεού, κυριολεκτικά. Ο άνθρωπος που ανήκε στο Θεό και ο άνθρωπος που κατήχε το Θεό. Ο χριστιανός ποιος είναι? Αυτός που φανερώνει τη ζωή του Χριστού εν τη θνητή σαρκή αυτού. Έτσι λέει το Ευαγγέλιο. Και ο πατήρ Ιάκωβος φανέρωνε τη ζωή του Χριστού εν τη θνητή σαρκή αυτού, και ζών επί της γης, αλλά και τώρα ζών στην Βασιλεία του Θεού. Ο πατήρ Ιάκωβος δεν είχε σπουδάσει, το δημοτικό είχε τελειώσει, αλλά ο τρόπος που διάβαζε τα κείμενα τα εκκλησιαστικά ήταν εκπληκτικός, σαν να ήξερε γράμματα. Θυμάμαι τον άκουσε κάποτε ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος Κρήτης και γυρίζει και μου λέει: «Τι γράμματα ξέρει?» Του λέω: «Το δημοτικό έχει τελειώσει». «Διαβάζει εξαιρετικά». Τι συμβαίνει? Αυτό που λέει το τροπάριο για τον Ευαγγελιστή Ιωάννη: «Πλήρης όν της αγάπης, πλήρης γέγονε και της θεολογίας». Μου έλεγε ένας πανεπιστημιακός καθηγητής, θεολόγος, ότι τον ρώτησα μερικά δογματικά θέματα και ήταν απόλυτα σωστός και ακριβής, όχι από τα συγγράμματα που είχε διαβάσει, αλλά από τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Και το ερώτημα που μένει στο τέλος: γιατί τα λέμε όλα αυτά σήμερα? Τι σχέση έχει ο πατήρ Ιάκωβος με μας? Πρώτον, ήταν άνθρωπος όπως είμαστε όλοι μας. Δεύτερον, έζησε στις εποχές μας, διωγμένος από τη Μικρά Ασία, από το χωριό του, με σκορπισμένη την οικογένειά του, αλλά με μια πίστη που πήρε από το σπίτι του πρώτα, τον πατέρα και τη μάνα του. Και ξαφνικά ξαναβρέθηκαν, και εκείνος από μικρό παιδάκι. Διηγούνται ότι στο μικρός μαθητής ακόμα το φώναζαν για να προσευχηθεί για τις γυναίκες τις έγκυες, και εκείνες γεννούσαν άνετα. Γιατί όταν ο άνθρωπος αφήσει να σκηνώσει, αυτή είναι η απλότητα που είναι τελικά η αλήθεια. Ζει Κύριος ο Θεός ημών. Αυτό φωνάζει όλη η ζωή του. Αυτό έζησε εκείνος. Και επειδή ακριβώς μπορούσε να εμπιστεύεται το Θεό, δεν φοβήθηκε για τίποτα και για ένα πράγμα αγωνιζόταν: να ζει την παρουσία του Θεού στη ζωή του.
Εμείς γιατί παιδευόμαστε? Γιατί ζούμε σε άλλο επίπεδο. Και η σωτηρία μας είναι η μεταφορά μας στο δικό του επίπεδο. Θα μου πείτε, μα εκείνος ήταν μοναχός. Δεν μιλάω για αυτό το επίπεδο. Μιλάω για το επίπεδο της εμπιστοσύνης και της πλήρους παραθέσεως της ζωής του στο Θεό. Εκεί είναι το δικό μας το πρόβλημα. Θυμάστε την παραβολή του Χριστού που πάει ο πατέρας στο παιδί και του λέει, Κύριε, από μικρό παιδί πάσχει και τα λοιπά. Μάλλον του λέει τι πάσχει, αν μπορείς κάνε κάτι. Και τι του λέει ο Χριστός? Αυτό το αν φταίει. Η αμφισβήτησή σου, αυτή φταίει. Τι σημαίνει αυτό, ξέρετε? Σημαίνει ότι η δική μας ολιγοπιστία είναι το αίτιο, το βασικό των προβλημάτων που έχουμε στην καρδιά μας, που έχουμε στο σπίτι μας, που έχουμε παντού. Γιατί σας ερωτώ, σκεφτείτε λίγο τον πατέρα Ιάκωβο και τώρα σας ρωτώ, υπάρχει τίποτα καλύτερο από το να εμπιστευτείτε για το οποιοδήποτε πρόβλημά σας στο Θεό? Τι θα κάνετε αφού είμαστε μπερδεμένοι, αφού δεν ξέρουμε τι θέλουμε? Τα παιδιά μας σήμερα παντρεύονται και πριν χωρίσει ο γάμος τους έχουν χωρίσει. Φέρουμε τα παιδιά μας στον κόσμο και τους στερούμε το χαμόγελο στο σπίτι μας το ίδιο. Γιατί? Γιατί δεν εμπιστευθήκαμε το Θεό και δεν έχουμε κριτήριο το θέλημα του Θεού στη δική μας τη ζωή, και γι' αυτό ακριβώς τα κάνουμε όλα ανά κάτω, ακόμα και όταν έχουμε τις καλύτερες προϋποθέσεις. Και βλέπουμε άλλους ανθρώπους οι οποίοι είναι απλοί και ταπεινοί. Εμείς δυσκολευόμαστε. Συγχωρέστε μου να σας μεταφέρω σε ένα λεπτό την εμπειρία που έζησα πριν από λίγες μέρες. Είχα την πρόσκληση να συμμετάσχω στην πανήγυρη της Αγίας Παρασκευής της Επιβατηνής στο Ιάσιο της Ρουμανίας. Να σας πω πόσοι ήταν οι εκκλησιαζόμενοι. 40.000. Προφανώς καμία εκκλησία δεν τους χωρούσε. Έγινε έξω, μέσα στην κεντρική λεωφόρο, σε μια εξέδρα ιερής. Δεξιά κοίταζες, αριστερά κοίταζες, μπροστά κοίταζες, κεφάλια ανθρώπων. Πρώτον. Δεύτερον, 8 άρχισε, 1 το μεσημέρι τελείωσε. Κανείς δεν κουνήθηκε, κανείς δεν έφυγε, κανείς δεν είπε μα αργεί. Θέλησα το βράδυ εκείνης της ημέρας να δω την ουρά που εδώ και 4 μέρες προσκυνούσαν. Περπατήσαμε 4 χιλιόμετρα ήταν η ουρά, και μάλιστα το πεζοδρόμιο που ήτανε πυκνοκατοικημένο. Όταν φτάσαμε στο τέλος, το τέλος ήταν για αυτή τη στιγμή, γιατί και την ώρα ερχόντουσαν κι άλλοι. Πότε θα προσκυνούσαν? Την επομένη το πρωί, εκεί στην ουρά, χωρίς κουβέντες, προσευχόμενοι. Και εκεί κατάλαβα γιατί αυτοί οι άνθρωποι άντεξαν και γιατί εμείς βουλιάξαμε. Γιατί εμείς κέντρο έχουμε τον εαυτό μας, έχουμε το δικό μας θέλημα. Και όμως ο Θεός μας άφησε παραδείγματα. Λέω πολλές φορές την εποχή που ήμουν εκεί, έβλεπα τους προσκυνητές να φτάνουν στον Άγιο Ιωάννη το Ρώσο και τους έλεγα, κάποια μέρα θα καταργέσετε την ημέρα που ήρθατε εδώ. Και με κοιτάγανε περίεργα, σου λέει, τι λέει αυτός ο παπάς? Εμείς ήρθαμε για ευλογία. Ναι, αυτή η ευλογία θα μας καταδικάσει. Γιατί όταν αύριο θα πούμε στο Θεό, Κύριε, μα δεν ξέραμε, μα δεν σε είδαμε, θα μας πει, είσαι σοβαρός? Έπεσες απάνω μου και δεν με πήρες είδηση. Δεν διερωτήθηκες αυτό το ιερό λείψανο τι σου λέει? Τότε τι κατάλαβες στη ζωή σου? Σήμερα λοιπόν μιλάμε για τον πατέρα Ιάκωβο, το στη συνείδησή μας Άγιο. Είναι κι άλλοι που γνωρίσαμε, και ίσως ο Θεός αυτούς τους ανέδειξε στα χρόνια μας. Πρώτον, όσοι είμαστε ειλικρινείς, να στηριχθούμε σε αυτούς που έζησαν με τον ίδιο τρόπο στις δυσκολίες που έχουμε σήμερα. Δεύτερον, να καταλάβουμε ότι δυσκολευόμαστε γιατί τους αγνοήσαμε
και τους τιμάμε μόνο με τα λόγια. Και τρίτον, γιατί ουσιαστικά, αν σας ρωτήσω τώρα όλους εδώ που είστε, πιστεύεις στο Θεό? Πιστεύω πως θα μου πείτε ναι. Αν σας ρωτήσω, αγαπάς τον Χριστό? Εκεί δεν ξέρω τι θα μου απαντήσετε. Όχι με τα λόγια σας, με τον τρόπο της ζωής σας, και εσείς και εγώ. Ο πατήρ Ιάκωβος είναι από αυτούς που αγάπησε το Θεό. Γι' αυτό και έγινε κατά πάντα και δια πάντα άνθρωπος του Θεού. Ο πατήρ Ιάκωβος με συγχωρείτε, και το μεγαλύτερο πρόβλημα του πατρός Ιακώβου, αλλά και όλων είμαστε πνευματικοί, ξέρετε ποιο είναι? Μου το έλεγε και εκείνος. Βρε παιδί μου, αυτοί οι άνθρωποι δεν θέλουν να συγχωρήσουν. Αυτό θα μας καταδικάσει. Τι είπαμε προηγουμένως στο πατέρ ημών? Του είπαμε και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν. Όταν εμείς δεν αφίεμεν, λέμε στο Χριστό, Κύριε μη με συγχωρήσεις. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Γιατί νομίζουμε ότι ξέρουμε καλύτερα από το Θεό τι μας χρειάζεται, και τα κάνουμε μονίμως μουσκεμά. Αυτός ο λαός κάποτε στηρίχτηκε στην πίστη. Στα χρόνια μας την ηρωνεύτηκε, την απέρριψε και ναυάγησε. Ο λαός που γνώρισα στη Ρουμανία, και πραγματικά έμεινα συγκλονισμένος, γιατί διεπίστωσα κάτι. Αυτό το καθεστώς των 70 χρόνων που δίωκε απεινώς τους χριστιανούς ήταν έξω και έμεινε έξω από την ψυχή τους. Και η ψυχή τους όλα αυτά τα χρόνια στηριζόταν επί Θεών ζώντα. Και εμείς που στηριχθήκαμε στο μυαλό μας, στα λεφτά μας, στα σπίτια μας, στα αυτοκίνητά μας, πλέον κοντεύουμε να χαθούμε. Γιατί τα χάσαμε. Αλλά η κρίση δεν είναι ότι χάσαμε αυτά, είναι ότι χάσαμε τον ζώντα Θεό από τη ζωή μας. Μεγαλώνουμε τα παιδιά μας. Ο Χριστός μας είπε, εν παιδεία και νουθεσία Κυρίου. Και σας ρωτώ εσάς που είσαστε εδώ τώρα, αν το Σάββατο στις 3 η ώρα το μεσημέρι ή οποιαδήποτε άλλη ώρα, εδώ στην ανορία σας υπάρχει η σύναξη, η κατηχητική των παιδιών, αλλά την ίδια ώρα τα παιδιά σας έχουν αγγλικά, έχουν ποδόσφαιρο, έχουν αθλήματα, πέστε μου που θα τα στείλετε? Οι περισσότεροι σε όλα τα άλλα εκτός από το κατηχητικό. Δηλαδή τι θα τους αρνηθείτε? Τα πνευματικά εμβόλια. Γι' αυτό θα σας αρρωστήσουν μόλις μεγαλώσουν. Και τότε όταν θα έρθεις και θα λέτε, πάτερ μου, ή όπως έρχονται σε μένα και μου λένε, δεσπότη μου, το παιδί μου αυτό, το παιδί μου εκείνο, τι να κάνω? Λέω, τώρα δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Αυτή είναι η μόνη αλήθεια. Τότε που έπρεπε έκανες τον έξυπνο. Είπε κάποια πατέρας, κάποια μάνα, σκόσο το παιδί μου, λέει, το πρωί να πάει στην εκκλησία. Δεν έχει αντίρρηση όμως να γυρίσει στις 3 τη νύχτα ή στις 6 το πρωί. Αυτός τι είναι, πατέρας? Βγάλτε το πά και θα δείτε τι μένει. Τέρας. Αυτά ζούμε σήμερα. Γιατί αυτά που ανέδειξαν τον πατέρα Ιάκωβο, εμείς τα περιφρονήσαμε. Ή προσπαθούμε να βολευτούμε μερικά από αυτά, αλλά η καρδιά μας δεν ανήκει στο Θεό. Ανήκει στον εγωισμό μας και στην αλαζονία μας. Αν λοιπόν δεν αλλάξουμε επίπεδο, τότε δεν θα δούμε άσπρη μέρα. Οι ιονοί είναι πάρα πολύ άσχημοι. Οι κίνδυνοι γύρω μας είναι τόσοι πολλοί. Ο κόσμος, ο λεγόμενος πολιτικός, για μία ακόμη φορά είναι ανάξιος της πατρίδας και της ιστορίας αυτού του τόπου. Διότι προτιμούν να φαγωθούν και ας χαθεί αυτός ο τόπος. Έτσι λοιπόν, πού είναι η παρηγοριά μας? Μόνο αυτοί οι άνθρωποι είναι η παρηγοριά μας. Και γι' αυτό ακριβώς βλέπετε τις χιλιάδες του λαού. Την εποχή που εγώ έγινα διάκος, το μοναστήρι του Οσίου Δαβίδ, στην 1η Νοεμβρίου,
Ο κόσμος που πήγαινε ίσα ίσα που γέμιζε την εκκλησία. Σήμερα ο κόσμος, οι χιλιάδες που μαζεύονται από τότε στη μεταμόρφωση, μαζεύονται και τώρα και ας είναι χειμώνας. Και ο κόσμος που μαζεύεται στο μνημόσυνο το ετήσιο του πατρός Ιακώβου είναι ο ίδιος με τη μνήμη του Οσίου Δαβίδ, μέσα σε τόσο σύντομο διάστημα, γιατί εκεί βλέπει την αλήθεια και την όντω ζωή και τη μόνη αληθινή παρηγοριά. Ας ευχηθούμε ο Άγιος του Θεού άνθρωπος, ο ευλογημένος, να πρεσβεύει για όλους μας. Πρώτα απ' όλα να φωτιστούμε εμείς οι άνθρωποι για να δούμε την αλήθεια. Η φώτιση μας χρειάζεται. Και οι άρχοντές μας να φωτιστούν και να καταλάβουμε το απλό που λέει ο Λόγος του Θεού, ο ακέραιος: εάν μη Κύριος οικοδομήσει οίκον, μάτιν εκοπίασαν οι οικοδομούντες. Εάν μη Κύριος φυλάξει πόλην, μάτιν ηγρύπνησεν ο φυλάσσον. Όσο πιο γρήγορα το καταλάβουμε, τόσο καλύτερα θα είναι για όλους μας. Τελειώνοντας, θέλω και πάλι να ευχαριστήσω όλους σας, τον Μητροπολίτη σας και τον Πατέρα Χριστόδουλο. Και επειδή σήμερα γιορτάζει, θέλω μία ευχή και μόνο να του δώσω: να παραμείνει για πάντα Χριστόδουλος, δούλος του Χριστού και διάκονος της σωτηρίας των αδελφών του. Σοφία, ον ευλογητό